Κάνετε. Πώς είστε? Εσύ. Πάρα πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ χαρούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ντύθηκα έτσι πιο κλασάτα. Mm-hmm. Βέβαια, ο Νίκος και... ήρθε σήμερα. Ναι, είναι μέσα ο Νίκος, είναι μέσα η ομάδα μου. Πώς να... Με ποιον άρθρο, ας πούμε, στην κοπή πίτας του Α. Μπορεί κάποιος να σε συνόδευε. Φαντάζεσαι, δεν με έχει συνοδεύσει ποτέ κανείς και ξαφνικά έρχομαι στη δουλειά που ξέρω ότι φάνηκε κάμερες να κάνω εμφάνιση. Όχι, παιδιά. Μόνοι με εννοείται. Δεν ξέρω ποιες εκπομπές είστε. Μαγκύρα Χρυσίδου. Α, τέλεια. Το ξέρετε. Ότι είναι... Εσείς τι έχετε μαζί μου. Εσύ προσωπικά τίποτα, είσαι και γλυκύτατος. Και θέλω να πιστεύω. Το ξέρω, θέλω να πιστεύω και κανείς σας. Γιατί και με την Πέτη έχω δουλέψει και τον Δημήτρη τον εκτιμά περιόριστα. Τώρα τα υπόλοιπα παιδιά τα γνωρίζω όλα. Κυρία Πακοδήμου, είδαμε ότι είπε κάτι που σας ενόχλησε σχετικά με την αμοιβή. Εντάξει, με την αμοιβή δεν το σχολίασα εγώ, αλλά γενικότερα με τις άποψεις δεν υπάρχει λόγο να σχολιάζουμε τις αμοιβές των άλλων ανθρώπων. Γιατί κάποιοι μπορεί να ισχύουν, κάποιοι δεν ισχύουν. Ασχολήθηκα εγώ με το πώς θα παίρνει η Πακοδήμου, πώς θα παίρνει κάποιος άλλος. Δεν με αφορά. Σε ενόχλησε που η Μαρία Πακοδήμου αναφέρθηκε στο όνομά σου? Με ενοχλεί μόνο όταν με σχολιάζουν αιμονικά και αρκετές φορές. Του χρόνου θα συνεχίσει στον Α. Ναι, έχω συμβόλαιο και με πολύ μεγάλη μου χαρά συνεχίζουμε. Τώρα με ρωτήσετε για την ομάδα και αυτά δεν γνωρίζω ακόμα. Μακάρι έτσι να συνεχίσουμε και με την ίδια ομάδα. Είναι μια κουβή που πηγαίνει πολύ καλά. Έχει τα σκαμπανεβάσματά τη, το λέω. Είναι μια πολύ δύσκολη ζώνη με πάρα πολύ ανταγωνισμό. Όταν υπάρχουν αυτά τα σκαμπανεβάσματα, σε επηρεάζουν στα νούμερα? Προβληματίζεσαι όταν υπάρχουν μεγάλες αποκλήσεις. Αλλά εντάξει, όχι καθόλου, παιδιά. Δεν αλλάζει κάτι για μια-δύο μέρες. Δεν με επηρεάζει. Τι έχει συμβεί? Γιατί σε σχολιάζουν συνέχεια, όπως είπες και εσύ. Αρχικά να σου πω ότι ο αρχισυντάκτης, ο Χρυσό Ευαλιώτης, ήταν αρχισυντάκτης μου όλα τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε, μάλλον δεν με έχει ξεπεράσει. Άτσα. Πώς το γύρισε. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Πάλι σε αυτήν όμως. Όχι, πληρωμένη απάντηση, παιδιά. Μάλλον δεν με έχει ξεπεράσει. Καλημέρα, Χρήστο μας. Καλημέρα, αγωνιστικούς χαιρετισμούς από εμάς αυτό το κουμ. Γιατί είπε όμως ότι κάτι έχουμε μαζί της? Εγώ στενοχωρήθηκα. Εμείς κάθε φορά παίζουμε αυτά, ευχαριστιόμαστε να τη βλέπουμε. Είμαστε μονικοί μαζί της, ρε παιδιά. Μα δεν είναι μονή, ρε παιδιά. Άμα την παίζουμε, την Κατκέν, έχουμε μονή μαζί της. Άμα δεν παίζουμε καθόλου, εγώ ξέρω ότι για να παράγεις κάτι πάει να πει ότι σου αρέσει, θες να το συζητήσεις, θες να το σχολιάσεις, αλλιώς δεν θα σχολιόμασταν καθόλου. Παρακολουθούμε, για να έχουμε τόσο υλικό με φανατικά την Κατερίνα, εγώ, το βλέπουμε. Καλά, εσύ σίγουρα κάθε μέρα όλη την εκπομπή, το έχω καταλάβει. Φυσικά, εγώ βλέπω και όλες τις εκπομπές. Έχει ένα δικαιολογητή για τα οικονομικά τώρα, το να ασχολείσαι με τα οικονομικά. 100%. Βέβαια, δεν είναι η πρώτη φορά που βγαίνει αυτό, παιδιά. Έχουν βγει για διάφορους παρουσιαστές αμοιβές. Κάποτε ήταν σαν μόδα, όπως ήταν τα νούμερα. Βγάζανε πόσα παίρνει ο καθένας. Δεν είναι κομψό, ούτε εγώ συμφωνώ. Εντάξει, βέβαια, και αυτό και που πάση είπε... περιπτώσει και ακριβοπληρωμένη να είναι, μαγιά της. Εννοείται, με την αξία της τα κατάφερε. Όποιος αμοιβεται με μεγάλα ποσά, για κάποιο λόγο, ρε παιδιά, τα καταφέρνει και το κάνει μόνος του. Και είναι μαγιά του αυτό. Δηλαδή θα το προσάψουμε αν είναι και. Μα δεν είπε τίποτα. Δεν το είχαν πει αρνητικά. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ ότι η Μαρία δεν το είπε. Δεν είπα ότι είναι πιο ακριβοπληρωμένη. Το είπε για να δικαιολογήσει ότι έκανε χιούμορ.